άλλη μία δολοφονία που φέρνει αναστάτωση και μεγάλη θλίψη σε όλους. Ο Σταύρος είναι το επόμενο θύμα στον πόλεμο που έχει ανοίξει ο Δημήτρης με τη μαφία. Ο Δημήτρης τηλεφωνεί στην Άννα. Εκείνη το αναφέρει που βρίσκεται και λίγο αργότερα, εκνευρισμένος πηγαίνει και την παίρνει από το εστιατόριο. «Αυτός ο άνθρωπος δεν είναι φυσιολογικός, είναι επικίνδυνος», της φωνάζει και για ακόμη μία φορά την παρακαλεί να μείνει μακριά από οποιοδήποτε πρόσωπο που έχει να κάνει με τον Αλέκο Χατζή. Ο Δημήτρης και ο Ανδρέας πηγαίνουν στο σπίτι της Αγγελικής τάχα για να την επισκεφθούν. Στην πραγματικότητα θέλουν να πάρουν κάποιο αντικείμενο που να έχει πιάσει ο Σταύρος για να πάρουν DNA και να το συγκρίνουν με αυτό του χεριού που βρέθηκε στη βιτρίνα. Τα αποτελέσματα βγαίνουν και όλοι παγώνουν στο τμήμα. Το χέρι αυτό ανήκει στο Σταύρο. Η Αγγελική φτάνει στο τμήμα και όταν καταλαβαίνει τι έχει συμβεί καταραίει. Την ίδια στιγμή η Ιβόνη ρωτάει τον Ιάσονα μπροστά στο Χατζή αν έχει αδερφό. Εκείνος τους λέει ένα διαφορετικό ψέμα από αυτό που είπε στην Άννα. Ισχυρίζεται πως ο αδερφός του μετά από το θάνατο της μητέρας τους εξαφανίστηκε από τη ζωή του. Παράλληλα, ο καινούριος φίλος του Θοδωρή πιάνει τη Λίνα να ψάχνει τα πράγματα του και της δείχνει ένα διαφορετικό πρόσωπο από αυτό που ήξερε μέχρι τώρα.